Λίμπερο 107,4. Νιώθει. Τι σκέφτεστε για το αυριανό παιχνίδι, αν το αντιμετωπίσετε ως τελικό κατά κάποιο τρόπο, γιατί είναι συγκεκριμένα πλέον τα δεδομένα. Εντάξει, έτσι όπως τα φέραν οι αγωνιστικές και μετά την νίκη μας στην Τουρκία, πραγματικά αυτό το μάτς είναι όχι τελικός, αλλά πλέον το μέχρι στιγμής το πιο σημαντικό. Αν το κερδίσουμε, εξαρτάται πάλι από εμάς κατά μεγάλο ποσοστό να συνεχίσουμε. Δηλαδή δεν περιμένουμε αποτελέσματα άλλων ομάδων. Αν κερδίσουμε, κρατάμε την τύχη στα χέρια μας. Αυτό από μόνο της λεπτομέρεια, τι σημαίνει για την ομάδα που αντιμετώπισε κάποια ζητήματα και είχε τα αποτελέσματα που ξέρουμε. Ναι, σημαίνει ότι με μπούσουλα το παιχνίδι της Μπεσίκτας, ότι ανεξαρτήτως ομάδας, αν εμείς παίξουμε όπως μπορούμε σε μεγάλο, γιατί αυτές οι ομάδες δεν μπορούσαν να παίξει 20 λεπτά με την Μπεσίκτας, βέβαια χαραμίσαμε ένα ημίχρονο, αλλά στα υπόλοιπα 25 παίξαμε καλά. Αυτό σημαίνει ότι αν παίξουμε, γιατί κατά γνώμη μου η Σάραντοφ είναι καλύτερη ομάδα από την Μπεσίκτας, έτσι όπως παίζει και πιο δύσκολο να τη μαρκάρεις, χρειάζεται παραπάνω διάρκεια, δηλαδή να μην χάσουμε κανένα ούτε καν 5 λεπτά του αγώνα. Να πούμε από το πρώτο λεπτό με σκέψη ότι δεν πρέπει να αφήσουμε καμία φάση χαμένη. Το ότι η ρωσική ομάδα έχει ήδη εξασφαλίσει την πρόκριση λέει κάτι για σας ή θα είναι παγίδα αν σκεφτείτε ότι θα αντιμετωπίσετε έναν αδιάφορο αντίπαλο? Ναι, σε αυτά είναι λίγο, δεν μπορείς να τα προδικάσεις, γιατί παραδείγματος χάρη και η Zenit ήρθε εδώ είχε προκριθεί ουσιαστικά, ξεκούρασε παίκτες τους, άφησε στη Ρωσία και μας κερδίσανε. Απ' την άλλη μπορεί να έρθουν εδώ πέρα και να θέλουν να κάνουν rotation στους βασικούς τους παίκτες και να μπουν αυτοί που είναι από τον πάγκο, οι οποίοι δεν παίζουν πολύ, και να έχουν κίνητρο να αποδείξουν ότι και αυτοί είναι καλοί. Θέλω να πω ότι αυτό από πριν δεν μπορείς να το ξέρεις. Και ειδικά με τις ρώσικες ομάδες δεν είναι ούτε χαλαρά παίζουν ούτε παθιασμένα, παίζουν το ίδιο μπάσκετ. Είναι βέβαια το μόνο, καλό εντός αγωγικών, το μόνο που μπορούμε να πούμε είναι ότι είναι μια ομάδα που στηρίζει τους Αμερικάνους. Έχει Αμερικάνοι οι οποίοι παίρνουν το 80% των προσπαθειών, είναι πολύ καλοί παίχτες. Δεν ξέρω κατά πόσο θα παίξουν, αλλά από ό,τι είδα και στο τελευταίο μάτς που παίξανε στην Αστάνα, βέβαια με διαφορετικές συνθήκες κερδίσανε πολύ, ο χρόνος μοιράστηκε. Τώρα θα δούμε ποιοι θα παίξουν, πώς θα παίξουν, δεν ξέρω πώς θα έρθουν, να έρθουν πρώτα. Γιώργο, με βάση το πώς εξελίχθηκε ο όμιλος μέχρι τώρα, αισθάνεστε ότι αδικήσατε τους εαυτούς σας με εκείνη την ήττα στην Ουγγαρία? Ναι, αδικήσαμε τους εαυτούς μας πιο πολύ γιατί κερδίζαμε 17 πόντους, 19, γι' αυτό κανένα λόγο. Η Σάραντοφ έχασε στην Ουγγαρία, η Ζόλνο κέρδισε μέσα στη Λιόντου, όπως αν έκανε ο λάθος, έκανε μια μεγάλη εκτός έδρας νίκη, που πάνε πει ότι είναι καλή ομάδα, έτσι. Απλά έτσι όπως εξελίχθηκε το μάτς, ναι, όντως τους αδικήσαμε, αλλά ίσως αν κερδίσαμε και το μάτς, να μην κερδίσαμε στην Μπεσίκτας, που λίγο πολύ το πατήσαμε, γιατί είναι μια έδρα που όταν βλέπεις το πρόγραμμα το θεωρείς όχι στα πρώτα μάτς που πρέπει να πάρεις. Οπότε πιστεύω ότι ήρθαμε στα ίσια μας με την νίκη. Είναι ένα έξτρα κίνητρο το ότι αυτή η Σάραντοφ είναι η πρώτη ομάδα της 36 σε απόδοση, έχει το πρώτο ίντεξ από τις 36 ομάδες. Και αν ναι, σας αγχώνει τα όλο αυτό? Δεν μας αγχώνει, απλά πιστεύω το κάνουν αυτό, όχι πιστεύω, το είδαμε και στο βίντεο, το κάνουν αυτό γιατί πάνε το ματ σε πολλές κατοχές. Είναι μια ομάδα που θέλει να παίζει επίθεση, είναι μια ομάδα που θέλει να σουτάρει πολύ. Και όταν είσαι καλή μέρα, όπως είδαμε και στην Αστάνα, όπως είδαμε και στο τελευταίο μας του Eurocup με την Λιόντου που βάλανε 110 πόντους. Δηλαδή, όσο και άλλους παίρνεις να έχεις να βάζεις 110 πόντους και σε 3 μέρες να βάζεις 130, πάει να πει ότι κάποιο ταλέντο έχεις, ο τρόπος που παίζεις σε βοηθάει. Είναι προσαρμοσμένη η ομάδα πάνω στους παίχτες, που είναι βασικό αυτό, δηλαδή παίζουν για τους παίχτες, στα χαρακτηριστικά τους. Και σίγουρα μας προβληματίζει πώς θα κάνουμε το μάτς πιο πολύ στα δικά μας μέτρα. Το ότι είναι η πρώτη ομάδα στο ίντεξ στο Eurocup, αυτό βέβαια σημαίνει ότι έχουν πολύ μεγάλη ποιότητα. Η βασική εντολή του coach αυτή ήταν? Μία από τις εντολές είναι αυτές, να μην τους αφήσουμε να νιώσουν άνετα. Να παίξουν, γιατί άμα αρχίζουν και παίζουν άνετα, θα έχουμε πρόβλημα. Και πιστεύω, βέβαια τους λείπει ένας παίχτης, είχαν τον Άμστερντ στον πρώτο γύρο, τώρα έχουν έναν άλλον. Ο Μπούσουλας σου... Ναι, είναι καλύτερος βάσει τα νούμερα. Αλλά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, βέβαια εμείς δεν είχαμε το Σόχο τότε, σαν μπούσουλα το πρώτο μήχρονο εκεί, το οποίο ήταν 5 πόντους, 4 πόντους. Γιατί προσπαθήσαμε να κάνουμε ακριβώς αυτό, να τους κόψουμε το γρήγορο μπάσκετ, τα τρίποντα στον εμβδιασμό, που το κάνουμε στο δεύτερο μήχρονο και το αποτέλεσμα εξελίχθηκε όπως εξελίχθηκε. Πόσο δύσκολο είναι για εσάς
υπάρχει νίκη με την Μπεσίκτας όπως ήρθε και ήρθε η νίκη ήττα από την Πάτρα με ένα περίεργο τρόπο. Πόσο δύσκολο να τα αφήσετε πίσω όλο αυτό και να επιδοθείτε στο επόμενο. Δεν το είχαμε πει από την αρχή ότι παίζοντας ανά τρεις μέρες, δύο μέρες καμιά φορά, αυτό είναι και καλό και κακό. Ξεχνάς τις ήττες, ξεχνάς τις νίκες. Δηλαδή, έτσι όπως ήρθε το μάτς με την Μπεσίκτας, είχαμε την ανάλογη εφορία, την ανάλογη χαρά, έτσι όπως ήρθε και εναντίον μιας ομάδας ανταγωνίστρες εντός εισαγωγικών. Πήγαμε στην Πάτρα, χάσαμε έτσι όπως χάσαμε με ένα καλάθι, με ένα τύπινγκ στο τελευταίο δευτερόλεπτο και τα συναισθήματα γυρίσανε ανάποδα. Αλλά αυτό ήδη το έχουμε ξεχάσει, δεν μπορούμε να κάνουμε αλλιώς. Κατά τη γνώμη μου είναι καλό που παίζουμε έτσι, γιατί δεν στεκόμαστε ούτε σε νίκες ούτε σε ήττες.